Εδώ βλέπουμε το νέο i10. Η νέα γενιά ξεχωρίζει από το νέο λογότυπο. Τα φώτα ημέρας που έχουν αλλάξει. Οι ζάντες αλουμινίου στην έκδοση Premium. Εξωτερικά μικροδιαφορές στον πίσω προφυλακτήρα. Και πάλι τα νέα λογότυπα. Και τα νέα φανάρια στο πίσω μέρος. Εσωτερικά βλέπουμε κάποιες μικροαλλαγές. Οι διακόπτες παραμένουν ίδιοι. Βλέπουμε διαφορετικό σαλόνι. Και εδώ είναι η μεγαλύτερη αλλαγή. Τα χειριστήρια φυσικά παραμένουν όπως είχαν και στις προηγούμενες εκδόσεις, αλλά η μεγάλη αλλαγή είναι ο ψηφιακός πίνακας οργάνων. 4,2 ίντσες είναι αρκετές για να βλέπεις ό,τι χρειάζεται. Το παραδοσιακό μενού όπως το ξέραμε, με πάρα πολλές επιλογές. Εδώ βλέπουμε ότι ο πίνακας οργάνων μπορεί να αλλάξει χρώματα. Έχει θεματικά, έχει 3 επιλογές. Εδώ ρυθμίσεις για τους ολοκαθαριστήρες, για τα φώτα, για το High Beam Assist, τη μεγάλη σκάλα η οποία είναι αυτόματη, το φωτισμό, τον τρόπο που κλειδώνει το αυτοκίνητο, τις ενδείξεις. Μέσα από το μενού μπορείς επίσης να ενεργοποιήσεις, να απενεργοποιήσεις ή να αλλάξεις τον τρόπο τον οποίο σε ενημερώνει το αυτοκίνητο αν κάτι δεν πάει καλά με τα συστήματα ασφαλείας. Φυσικά όλες οι εκδόσεις, ακόμη και η Style, γιατί πλέον η βασική έκδοση είναι η Style, διαθέτουν την οθόνη 8 ιντσών. Εδώ θα βρούμε όσο αφορά το connectivity και Android Auto και CarPlay, θα δούμε κάποια πραγματάκια τα οποία έχουν προσθέσει, όπως το Quiet Mode αν θέλεις να κάνεις σίγαση των πίσω ηχείων, Phone Projection, αν θέλεις φωνητικό memo για να κρατάς τις σημειώσεις σου φωνητικά, και κατά παραγγελία μπορείς να έχεις και την εργοστασιακή πλοήγηση, η οποία δέχεται over-the-air upgrades, και φυσικά το πολύ χρήσιμο Blue Link, που είναι η εφαρμογή για να ελέγχεις το αυτοκίνητό σου από το κινητό. Εδώ έχουμε το διζωνικό αυτόματο κλιματισμό στην έκδοση Premium. Έχουμε 2 φορτίσεις, η μία με Type-C και μία 12V παροχή ρεύματος. Στον δρόμο ο 1200 μας έχει εντυπωσιάσει με τις χαμηλές καταναλώσεις του, κυρίως στα 5,5 λίτρα per 100 ή και λιγότερα αν περιορίσουμε την ταχύτητά μας με τη βοήθεια του cruise control. Τα συστήματα ασφαλείας είναι ενεργοποιημένα, το lane assist, έχουμε το cruise control, έχουμε την αναγνώριση σημάτων κυκλοφορίας και φυσικά και το attention driver, το οποίο καταλαβαίνει την κόπωση του οδηγού. Να δούμε και μια πρώτη ματιά με το N-Line. Εδώ έχουμε φυσικά το χιλιάρι υπερτροφοδοτούμενο κινητήρα, 100 ύπων. Εύκολα ξεχωρίζει κανείς ότι είναι N-Line από τις ζάντες αλουμινίου, τα σηματάκια, την μπροστινή μάσκα, τα LED ημέρας, τους προτζέκτορες στα φανάρια. Γενικά με τα gloss πλαστικά, τα πίσω φημέ κρίσταλα, πίσω φημέ τζάμι, τα λογότυπα και το diffuser με τη διπλή εξάτμιση. Εκεί καταλαβαίνεις αμέσως ότι κάτι διαφορετικό συμβαίνει και ότι δεν είναι ο γνωστός χιλιάρης κινητήρας. Το βράδυ τα πράγματα αλλάζουν, εδώ φαίνονται ξεκάθαρα οι προτζέκτορες, η προβολή ομίχλης και τα daylight. Πάλι ξεχωρίζουν τα gloss πλαστικά, οι κόκκινες ρίγες παντού,
Πίσω τα φανάρια και τα δύο μαζί συμβολίζουν ένα μεγάλο H, το αρχικό γράμμα της μάρκας, και εσωτερικά μεγάλες διαφορές, γιατί εδώ έχουμε παντού κόκκινες γραμμές, για αριστερά μαύρα πλαστικά, κόκκινες στραφές, κόκκινες γραμμές στο μαύρο σαλόνι, μαύρος ουρανός, το λογότυπο N στα καθίσματα, ενώ οι άλλες λειτουργίες παραμένουν ίδιες με ένα Style Premium μοντέλο. Η 8 οθόνη όπως την ξέρουμε και στις προηγούμενες εκδόσεις, ο αυτόματος κλιματισμός όπως και στις εκδόσεις Premium, ο πίνακας οργάνων είναι ο ίδιος, 4,2 ίντσες, με τα γνωστά θεματικά χρώματα, ενώ βλέπουμε διαφορετικό λεριέ ταχυτήτων με το λογότυπο N, βλέπουμε κόκκινες στραφές παντού, το λογότυπο N στο τιμόνι, μαύρα για αριστερά πλαστικά στους αερογωγούς με κόκκινα περιβλήματα, και κάπως έτσι καταλαβαίνεις ότι έχεις μπει σε κάτι πιο sportif. Αυτός εδώ είναι ο μικρός χιλιάρης των 100 ύπων, απλός λιτός,